Γεια σας κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα να μάθουμε, γεια σας guys, ήρθε η ώρα να μάθουμε πώς θα κατεβάσουμε το hack στο Minecraft. Λοιπόν, θα πατήσουμε το ίντερνετ όπως πάντα, ήρεμα και καλά. Λοιπόν, θα μπούμε στο Google, θα γράψουμε Mineshafter. Θα βρούμε το Mineshafter όπως βλέπετε. Λοιπόν, κάτω από το Mineshafter υπάρχουν κάποιες υποδιαιρέσεις. Εμείς θα πατήσουμε το Google Accounts. Λοιπόν, εδώ θα συμπληρώσετε τα στοιχεία σας όπως το έχω κάνει και εγώ. Και θα κάνετε download στο game. Ωραία, κάντε όποιο από τα δύο θέλετε download. Εγώ σας προτείνω καλύτερα να διαλέξετε το πρώτο. Είναι πολύ απλό. Ωραία, έχουμε εδώ το Minecraft Launcher και συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας. Αμέσως φορτώνει χωρίς να πει ότι χρειάζεσαι να πληρώσεις κτλ. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι όλο και όλο το hack. Δεν σας κούρασα και πολύ. Ευχαριστώ για την υπομονή σας.